Πρώτη φορά στα ελληνικά χρονικά, θησαυροί της Αθήνας, οι οποίοι ήταν χαμένοι τόσα χρόνια, συλλέγονται προκειμένου να αξιοποιηθούν περαιτέρω από το Σωματείο των Αναπήρων και ΑΜΕΑ και να διατεθούν στη συνέχεια, αφού γίνουν γλυκό, στους δημότες της Αθήνας εντελώς δωρεάν, σε διάφορες εκδηλώσεις που θα κάνει ο Δήμος της Αθήνας, καθώς επίσης και σε διάφορα ιδρύματα όπως π.χ. ο ΚΙΑΔΑ. Το μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε σήμερα μαζί με τον Γιάνν είναι διπλό. Αφενός μεν ότι αξιοποιούμε οτιδήποτε από πλευράς παραγωγής υπάρχει στον ελληνικό χώρο και αυτό έχει μεγάλη σημασία σε εποχές κρίσης, τίποτα δεν πρέπει να πηγαίνει χαμένο. Αφετέρου δε αναδεικνύουμε ότι αφού μπορούν οι ανάπηροι και η ΑΜΕΑ να είναι χρήσιμοι και είναι πρωταγωνιστές σε κάτι τέτοιο, πολύ περισσότερο μπορούν να στρατευτούν οι υπόλοιποι Έλληνες, ούτως ώστε η χώρα με παραγωγικές διαδικασίες έντονες και επίπονες προσπάθειες πολύ σύντομα να μπορέσει να βγει από την κρίση. Και πιστέψτε με, μπορεί να γίνει αυτό. Αρκεί να έλθει πάλι η αισιοδοξία στους Έλληνες, γιατί είναι λαός συναισθηματικός και αν τυχόν βρεθούν εμπνευσμένοι ηγέτες, εμπνευσμένοι πραγματικά όμως, που αναστήσουν το πεσμένο ηθικό των Ελλήνων, η Ελλάδα θα ανακάμψει πάρα πολύ σύντομα και οι ρυθμοί ανάπτυξης θα είναι πάρα πολύ γρήγοροι, τους οποίους ούτε καν φαντάζονται οι ξένοι. Έλα κοντά μου όμως, το άλλο παιδιά εσύ. Έλα και εδώ αργυρό. Ποιο εδώ, στην άκρη για να βάλει το άλλο, έχει κανένα άλλο. Μπράβο, ρίχνε. Όχι, θα βιάσει κάτω. Λίγα. Ένα. Πέστε μας τι γνώμη έχετε για αυτήν την μεγάλη προσπάθεια του ΚΕΑ. Συγχαίρουμε τα παιδιά και το ΚΕΑ για αυτή την πρωτοπορία που πήρανε, γιατί όπως ξέρετε το νεράντζι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο γλυκό γίνεται και όχι μόνο είναι ωραίο γλυκό, είναι εύωσμο, αλλά έχει και μεγάλες ιατρικές ικανότητες. Λοιπόν, συγχαίρουμε, είμαστε κοντά στα παιδιά, είμαι εδώ για να βοηθήσω τον Δήμο, να βοηθήσουμε τους δημότες μας στα δύσκολα χρόνια που ζούμε, γιατί όπως ξέρετε περνάμε άσχημες συγκυρίες, αλλά θα τα ξεπεράσουμε. Όλοι αγαπημένοι, όλοι ενωμένοι, μια ομάδα να πάμε. Ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να δώσετε στα παιδιά, στα παιδάκια αυτά με ειδικές ανάγκες που πρωτοστατούν και με τη δικιά τους ενέργεια δίνουν και αυτά κάποια μηνύματα. Εσείς ποια μηνύματα θέλετε να περάσετε βλέποντας αυτά τα παιδιά? Εγώ βλέποντας αυτά τα παιδιά που σας είπα, τα συγχαίρω για τη δύναμη και για αυτό που έχουν μέσα τους, ότι εμείς θα είμαστε κοντά τους και ο κόσμος ακόμα θα συσπηρωθούμε όλοι να τα βοηθήσουμε με ό,τι δυνάμεις έχουμε. Πέστε μας λίγα λόγια για την πέμπτη κοινότητα. Τι ακριβώς είναι? Η πέμπτη κοινότητα είναι μια μεγάλη περιοχή. Όπως ξέρετε τώρα οι κοινότητες αυτές οι δημοτικές είναι σαν η μικρή δήμη. Έχουμε πάρει πάρα πολλά θέματα τα οποία περνάμε. Πρώτα γνωμοδοτούσαμε, τώρα αποφασίζουμε. Είμαστε κοντά στον κόσμο, έχουμε γίνει μια ομάδα, έχουμε ανοίξει την ευλαία και προχωράμε μπροστά. Άρα αυτή την προσπάθεια θα την ενισχύσετε? Πάρα πολύ, με ψυχή και με δύναμη. Πιστέψτε με, γιατί μπορεί να είμαι μεγάλη αλλά έχω δύναμη 25 χρονών νέο. Θησαυροί της Αθήνας δηλαδή. Θησαυροί της Αθήνας ακριβώς. Πράγματα τα οποία δεν τα βλέπουμε, τα παραβλέπουμε και η πρωτοβουλία αυτή τη βρίσκω εξαιρετική και πιστεύω ότι θα έχει μέλλον. Τα παιδιά αυτά τι μήνυμα πιστεύετε ότι θέλουν να περάσουν? Ποιο είναι το πιο βαθύτερο μήνυμα που θέλουν να περάσουν κατά τη γνώμη σας? Το μήνυμα της ζωής, το μήνυμα της δημιουργίας και της ελπίδας. Και ότι παρά τις δυσκολίες που περνάμε όλοι, υπάρχουν τρόποι πραγματικά να τα καταφέρουμε. Ποιο είναι το δικό σας μήνυμα απέναντι σε αυτή την οικονομική κρίση? Να είμαστε δημιουργικοί και θετικοί. Στο Δήμο της Αθήνας, αυτή η προσπάθεια που γίνεται, πιστεύετε ότι θα σηματοδοτήσει και άλλους δήμους να συνεχίσουν αυτή την προσπάθεια? Πιστεύετε ότι θα υπάρχει μια αλληλεγγύη? Είμαι σίγουρος ότι θα υπάρξει. Είναι ένα θέμα γενικότερα το οποίο και στην Ελλάδα και το εξωτερικό έχει ξεκινήσει σαν προσπάθεια. Η αστική κήπη, δηλαδή η καλλιέργεια αγροτικών προϊόντων μέσα στην πόλη, είναι ένας τρόπος και αντιμετώπισης λιγάκι και τις ανεργίες, δηλαδή άνθρωποι που δεν έχουν τα μέσα μπορούν να βρουν, να καλλιεργήσουν, να έχουν μερικά βασικά προϊόντα και άλλοι άνθρωποι να ασχοληθούν με την καλλιέργεια, κάτι το οποίο
σε φέρνει σε επαφή με το φυσικό περιβάλλον, παρότι είμαστε μέσα στον αστικό ιστό. Άρα μιλάμε και για τον απεγκλωβισμό των ΑΜΕΑ, μιλάμε και για νέες θέσεις εργασίας και αυτή η προσπάθεια ίσως σηματοδοτεί πραγματικά αυτήν την εξέλιξη που την περιμένουμε όλοι. Ακριβώς αυτό. Ο Δήμος Αθηναίων, πέστε μας λίγα λόγια. Ο Δήμος Αθηναίων είναι από την αρχή κοντά σε αυτή την προσπάθεια και θα προσπαθήσει να βοηθήσει με όλους τους τρόπους που μπορεί. Θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός που γίνεται σήμερα. Μπορεί για κάποιους να φαίνεται μηδαμινό, όμως είναι σημαντικό γιατί άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι αντιμελείς, άνθρωποι οι οποίοι έχουν κινητικά προβλήματα και άνθρωποι οι οποίοι έχουν διάφορα προβλήματα στη ζωή τους, σκέφτηκαν να αξιοποιήσουν θησαυρούς της Αθήνας, οι οποίοι εμείς που είμαστε, έχουμε καθόλου τα χέρια μας, τα πόδια μας και το νου μας, δεν το είχαμε σκεφτεί. Είναι μια σημαντική πρωτοβουλία, ο Δήμος της Αθήνας την αγκάλιασε, γιατί όπως βλέπετε εδώ είμαστε και άλλοι αντιδήμαρχοι, της καθαριότητας, του πρασίνου και εγώ. Θα διαθέσουμε ό,τι είναι δυνατόν ο καθένας από τη μεριά του και για να φτιαχτεί, αλλά και για να μοιραστεί το γλυκό στους Αθηναίους, σαν ένδειξη καλής προσφοράς του Ιδρύματος. Σας είπα και στην αρχή ότι το θεωρώ το πιο σημαντικό. Δεν είναι η κίνηση, είναι ένα μηδαμινό πράγμα. Είναι όμως ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν τέτοιο κουράγιο μέσα τους και τέτοια θέληση για να δώσουν και να προσφέρουν που δεν την έχουμε εμείς.